συνέχισε. Λίγο δεξιά, λίγο δεξιά. Λίγο πολύ, αριστερά πάλι. Ωραίο. Δεξιά. Δεξιά λίγο το τιμονάκι σου. Εκεί, ωραίο. Τώρα παράδειγμα. Μην νησώνεις, εκεί, αριστερά. Τώρα είσαι. Μπορεί να σπινάρουμε χωρίς τίποτα, εδώ μέσα δεν το επισκευάζουμε ένα μάξι. Είσαι έτοιμοι? Κωστή? Ναι. Πάμε αργά. Αργά, δεν μας βγάζει τίποτα, πάρα πολύ ωραία. Πολύ ωραία, πάρα πολύ ωραία. Είσαι τέλεια. Πάμε λίγο, χαλαρά. Πάμε. Δώσε λίγο. Ωραία, έλα μπροστά, έχεις χώρο. Έχεις, ωραία, έλα, τέλος. Πάμε. Εκεί, ωραία, προχωράς, πολύ ωραία. Πάμε, πολύ ωραία, πάρα πολύ ωραία. Εκεί, πολύ ωραία, πάρα πολύ ωραία. Τέλεια το παλικάρι μου, εκεί, εμένα κοιτάς, πάρα πολύ ωραία. Εκεί όλο φεύγεις. Τι ομάδα είναι αυτή? Τι? Να τα κάνω λίγο, θα τον πάρει. Γρήγορα. 1, 2, 3, πάμε. Ο πυροδεστήρα που είναι, εδώ πυροδεστήρα. Εδώ. Δεξιά τη μανάκι. Άστε ελεύθερα τα μάκια. Μην πάτε στο δεξιά το μανάκι. Δεξιά. Παπα! Λάσκα αργάτη εσύ.